είναι. Ποιος είναι. Δεν θέλω τι κάνεις. Ο Θεός Δημήτρης είναι. Ρε, στο χέρι. Πού είναι τα λουλούδια? Ξέρετε καινούργια πράγματα εδώ πέρα τώρα. Είμαστε στις μυρωδιές. Κάτσε να το καταγράψω. Μπράβο. Το καλύτερο παιδί είσαι. Έλα, κάτσε κάτω τώρα, κάτσε. Κάτσε κάτω. Κάτσε, ρε, κάτσε. Κάτσε, είπα. Πανέμορφος έχεις γίνει. Άιντε, ρε. Θα το βάζω για ξανά για εκπαίδευση και τέτοια, θα κάνεις κάτι. Κοίταξε, εκπαίδευση νομίζω ότι δεν χρειάζεται. Δηλαδή, με ποια έννοια το λέω. Τα βασικά που πρέπει να ακούει για να μπορείς να επιβιώσεις ανθρώπινα μαζί του.